Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και το φετινό μας εορταστικό χειμερινό road trip στην κεντρική Ευρώπη συνεχίζεται. Οδηγούμε στα δάση της Βαβαρίας. Απίστευτα σκηνικά. Ό,τι πρέπει για χειμερινό Happy Traveler. Βρισκόμαστε πλέον στη Βαβαρία της Γερμανίας, σε ένα καταχιονισμένο τοπίο. Ό,τι πρέπει για χειμερινό Happy Traveler. Οδηγήσαμε μέσα από ένα πανέμορφο πυκνό δάσος. Το τοπίο εδώ είναι καταπληκτικό. Εδώ από κάτω υπάρχει και μια παγωμένη λίμνη. Ενώ εδώ λίγο πιο κάτω βρίσκεται μια πολύ μικρή γραφική πόλη που λέγεται Εσχάχ. Θα σας αφήσω λίγο να θαυμάσετε αυτά τα υπέροχα τοπία και μετά θα μπούμε στο αυτοκίνητο και θα συνεχίσουμε τη διαδρομή μας για να φτάσουμε στο μέρος που θα μείνουμε απόψε. Να και ένας όμορφος στρουμπουλός χιονάνθρωπος. Είμαστε μια ανάσα από τα Χριστούγεννα και αυτά τα χιονισμένα τοπία φέρνουν τις γιορτές ακόμα πιο κοντά. Τέλειο το μέρος, πριν όμως συνεχίσουμε να φάμε κάτι. Αγαπημένα μπισκότα βρώμης με σοκολάτα γάλακτος. Μόνο βιολάτα. Το πώς η σοκολάτα ταιριάζει με τα χιόνια δεν λέγεται. Αυτό είναι το διαμέρισμα που θα μείνουμε απόψε. Είμαστε κοντά στην πόλη Φούσεν, στη νότια Γερμανία, στις Βαβαρικές Άλπεις, δίπλα στα σύνορα με Αυστρία. Τι ωραίο και ευρύχωρο που είναι. Σαλόνι και τραπεζαρία, πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα, υπνοδωμάτιο νούμερο 1, δωμάτιο νούμερο 2, με γραφείο και μεγάλο μπάνιο με μπανιέρα και ντουζιέρα. Αυτό θα είναι το σπίτι μας για 2 βράδια. Πληρώσαμε κάπου 230 ευρώ για 2 βράδια. Είναι μεγάλο, ευρύχωρο, μας χωράει τέλεια. Ξέρω ότι είναι ακριβά, αλλά για αυτή την περιοχή, αν κοιτάξετε τιμές γενικά, είναι καλά. Και μιλάμε για μια από τις πιο τουριστικές περιοχές της Γερμανίας, γιατί εδώ βρίσκεται ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα όλης της χώρας. Αυτό το πανέμορφο κάστρο που θα το δούμε αύριο. Για την ώρα τακτοποιούμαστε, ξεκουραζόμαστε και τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! Σήμερα εξερευνούμε τα βουνά της Βαβαρίας, δίπλα στα γερμανοαυστριακά σύνορα και πάνω από το χωριό Σβάγκαου, στη νότια Γερμανία, βρίσκεται ένα από τα πιο εμβληματικά αξιοθέατα της χώρας, το κάστρο Neuschwanstein. Βασικά ο σωστός τρόπος να το πεις είναι Neuschwanstein, αλλά λίγη σημασία έχει. Όπως και να το πεις, είναι το ίδιο πεντάμορφο. Φτάσαμε στο πάρκινγκ, αφήσαμε το αυτοκίνητό μας και πάμε εκεί πέρα στα εισιτήρια, από όπου θα πάρουμε λεωφοριάκι για να ανέβουμε στο κάστρο. Η πιο κοντινή πόλη εδώ πέρα είναι το Φίσεν και στις 2 ώρες περίπου είναι το Μόναχο, από το οποίο πολλοί ταξιδιώτες έρχονται ημερήσια εκδρομή για να δουν αυτό το κάστρο. Στο κάστρο πάνω μπορείς να πας με τα πόδια, είναι 45 λεπτά περπάτημα. Μπορείς επίσης να πας με άμαξα, με άλογα όπως τον παλιό καλό καιρό, ή μπορείς να πας με λεωφορείο. Εδώ υπάρχει άλλο ένα κάστρο το οποίο θα επισκεφθούμε αργότερα. Τώρα πάμε πάνω στο Neuschwanstein. Φτάσαμε στο σημείο που μας άφησε το λεωφορείο. Συνεχίζουμε για λίγο με τα πόδια για να φτάσουμε στη Marienbrück, τη γέφυρα της Μαρίας, όπου υπάρχει τέλεια θέα, βλέπουμε το κάστρο κάτω. Τι παραμυθένιο κάστρο είναι αυτό? Σαν να βγήκε από παραμύθι. Και συγκεκριμένα από το παραμύθι η Ωραία Κοιμωμένη. Και εδώ που τα λέμε, το κάστρο του παραμυθιού Ωραία Κοιμωμένη της Disney είναι εμπνευσμένο από αυτό εδώ το κάστρο. Το κάστρο Neuschwanstein είναι νεογοτθικού ρυθμού και κατασκευάστηκε τον 19ο αιώνα και συγκεκριμένα ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1869. Την κατασκευή του διέταξε ο τότε βασιλιάς Βαβαρίας Λουδοβίκος ο δεύτερος. Πάμε τώρα κάτω στο κάστρο. Είναι τεράστιο. Το συνολικό του ύψος είναι 65 μέτρα.
Φτάσαμε στην είσοδο, πάμε μέσα. Λέγεται ότι ο Λουδοβίκος ο δεύτερος έχτισε αυτό εδώ το κάστρο σαν χώρο ανάπαυσης και φόρο τιμής για τον Ρίτσαρντ Βάγκνερ, τον διάσημο βαβαρό μουσικοσυνθέτη. Πήραμε και audio guide. Αυτό ήταν το σαλόνι του βασιλιά. Εδώ υπογράφτηκαν όλες οι σημαντικές αποφάσεις για τη Γερμανία τον 19ο αιώνα. Εντάξει, ωραίες αφήσεις για να δεις πώς είναι το κάστρο διαφορετικές εποχές του χρόνου. Να εδώ, άνοιξη, καλοκαίρι, χειμώνα, καταχείμωνο με χιόνια. Δικαιολογημένα είναι τόσο δημοφιλές, είναι πάρα πολύ όμορφο. Πριν φτιαχτεί το συγκεκριμένο κάστρο και τα άλλα κάστρα της περιοχής, στη θέση τους υπήρχαν αρχαιότερα μεσαιωνικά κάστρα. Ο πατέρας του Λουδοβίκου του δεύτερου αγόρασε τα ερείπια των κάστρων και συνέχεια τα επιδιορθώσαν και τα ξαναφτιάξαν πρακτικά από την αρχή. Βρήκαμε εδώ ωραίο μέρος στη φύση, να το εκμεταλλευτούμε. Πριν ξεκινήσουμε, να φάμε κάτι. Μια σερενάτα double choco, η αγαπημένη μας τραγανή γκοφρέτα με διπλή επικάλυψη σοκολάτας γάλακτος. Λοιπόν, επειδή ήρθαμε καθημερινή και δεν είμαστε στην καρδιά των εορτών και ούτε είναι καλοκαίρι που τότε έχει το πιο πολύ κόσμο, δεν γινότανε χαμός. Είχαμε διαβάσει ότι γενικά γίνεται πολύ χαμός και έχει μεγάλες ουρές, αλλά εμείς όλα καλά, ήρεμα. Ήρθαμε και πρωί-πρωί που δεν έχουν έρθει ακόμη τα γκρουπ από το Μόναχο, οπότε μπορεί και αυτό να έπαιξε το ρόλο του. Τι όμορφα είναι τα άλογα που πηγαίνουν με αυτές τις άμαξες. Εντάξει, και κάποιοι μπορεί να πούνε δεν είναι πολύ σωστό τα άλογα να κουβαλάνε κόσμο με άμαξες. Άρα θεωρώ ότι αν δεν υπήρχε αυτός ο λόγος, τα συγκεκριμένα άλογα δεν θα τα είχαν σε τόσο καλή κατάσταση, να τα πηγαίνουν στους γιατρούς τους, να τα ταΐζουν καλά, να είναι δυνατά. Και είμαι σίγουρος ότι εδώ στη Γερμανία έχουν τους νόμους και τους κανόνες που φροντίζουν τα άλογα και τα γενικά τα ζώα που χρησιμοποιούν σε τέτοιες επιχειρήσεις, έτσι ώστε να είναι στην καλύτερη κατάσταση και φυσικά να είναι υγιέστατα. Αυτά είναι νορμανδικά άλογα και τα συγκεκριμένα είναι σχετικά μικρά, είναι 4 ετών, είναι νεαρά, μεγαλώνουν και άλλο. Αυτά εδώ τα καρά είναι υβριδικά. Έχουν ηλεκτροκινητήρα, ο οποίος φορτίζει όταν κατεβαίνει στην κατηφόρα και όταν ανεβαίνει βοηθάει τα άλογα να είναι πιο εύκολη διαδικασία. Ουσιαστικά τα άλογα τα έχουν λίγο, δεν θα πω σαν εφέ, κάνουν δουλειά, αλλά την πολλή δουλειά την κάνει η μηχανή που έχει το υβριδικό όχημα αυτό. Κάτσαμε για φαγητό σε ένα καλό εστιατόριο εδώ πέρα κάτω από το κάστρο και θα δοκιμάσουμε βαβαρική κουζίνα. Πήραμε μια υπέροχη σαλάτα με πολλά ανάμεικτα λαχανικά, ένα βουρστ γερμανικό λουκάνικο που σερβίρεται με πατατούλες βραστές και sauerkraut, αυτό το κλασικό γερμανικό ξινολάχανο, ένα επικό σνίτσελ, αυθεντικό χοιρινό σνίτσελ με πατάτες τηγανίτες, μια σούπα γκούλας από τα πιο κλασικά πιάτα εδώ της Βαβαρίας, με πλούσια σάλτσα, έχει μέσα κρέας, λαχανικά, φαίνεται υπέροχη, και πήραμε και ψάρι πέστροφ από τα μίσια από την περιοχή. Είναι καθαρισμένη και σερβιρισμένη με πουρέ και σαλάτα. Καλή όρεξη. Guten Appetit! Λατρεύω sauerkraut. Αυτό είναι σνίτσελ. Άψογο φαγητό, 10 στα 10 δίνω. Όλα. Σέρβις, πόσο γρήγορα ήρθανε, πόσο καλοψημένα ήτανε, πόσο ποιότητα καλή, όλα άψογα. Και αυτά τα λέει η Ηλέκτρα που είναι και σχετικά δύσκολη.
Και αυτός είναι ο ιδανικός τρόπος για να ολοκληρωθεί ένα τέτοιο επικό γεύμα. Ένα Apfelstrudel με κρέμα βανίλιας. Πω, φαίνεται τέλειο. Είναι ζεστό, έχει και την άχνη ζάχαρη από πάνω. Για να δούμε τι λέει. Φοβερό. Από τα καλύτερα που έχουμε φάει. Ήρθαμε τώρα στην άκρη του χωριού, όπου συναντάμε τη λίμνη Alp Sea. Μια πανέμορφη λίμνη, τη βλέπαμε και πάνω από το μπαλκόνι του κάστρου νωρίτερα. Και ουσιαστικά πίσω από αυτή τη λίμνη, πίσω από εκείνους τους λόφους, είναι Αυστρία. Είναι τα γερμανοαυστριακά σύνορα. Και κοιτάξτε πόσο ωραία φαίνονται οι βουνοκορφές απέναντι. Από εκεί είναι το Τιρόλ, περιοχή στην Αυστρία που είχαμε επισκεφθεί παλαιότερα με την εκπομπή μας. Υπάρχει ένας δρόμος πίσω από εδώ που πηγαίνει νότια προς Αυστρία. Και σε αυτό το κτίριο στεγάζεται το Μουσείο των Βαβαρών Βασιλιάδων. Πάμε μέσα. Εδώ σε αυτή την αίθουσα βλέπουμε το οικογενειακό δέντρο της βασιλικής οικογένειας. Αυτός ήταν ο Λουδοβίκος ο δεύτερος και ο Μαξιμιλιάνος ο δεύτερος ήταν ο πατέρας του, ο οποίος έχτισε το κίτρινο κάστρο ακριβώς απέναντι. Η φορεσιά του βασιλιά, μεγαλοπρεπής. Άπειρα πιάτα, βασιλικά πιάτα. Και πάμε τώρα να δούμε και το άλλο κάστρο, το Hohenschwangau. Είναι αυτό το κυτρινοπό εκεί πάνω. Και αυτό το κάστρο παλάτι φτιάχτηκε τον 19ο αιώνα, σε σημείο που προϋπήρχαν ερείπια παλιού μεσαιωνικού κάστρου. Πριν πάμε μέσα στο κάστρο, πάμε να δούμε λίγο τη θέα από εδώ. Να, αυτό εδώ είναι το Μουσείο των Βαβαρών Βασιλιάδων που είδαμε πριν και αυτή εδώ είναι η λίμνη Alp Sea. Το άλλο κάστρο που πήγαμε το πρωί είναι εκεί πέρα, ακόμα πιο ψηλά. Αυτό εδώ είναι το Schlossgarten, δηλαδή ο κήπος του κάστρου. Αυτό είναι το δωμάτιο του μπιλιάρδου. Αυτή είναι η τραπεζαρία. Αυτό ήταν το δωμάτιο του Λουδοβίκου. Εδώ διάβαζε ο βασιλιάς. Από εδώ ο Λουδοβίκος έβλεπε την κατασκευή του άλλου του κάστρου εκεί πάνω. Βγήκαμε. Ωραίο ήταν και μέσα και αυτό το κάστρο. Είχε πιο εντυπωσιακά γενικά αντικείμενα. Ο Λουδοβίκος ο δεύτερος, ο γιος του Μαξιμιλιάνου του δεύτερου, γεννήθηκε εδώ, μεγάλωσε εδώ και από εδώ επέβλεπε την κατασκευή του άλλου κάστρου πάνω στο λόφο, το οποίο το έφτιαξε ο ίδιος αργότερα. Για τον Λουδοβίκο το δεύτερο δηλαδή, αυτό ήταν το πατρικό του και πάνω το άσπρο το δικό του. Εντάξει, αυτή εδώ η περιοχή είναι άνετα μία από τις πιο όμορφες, ορεινές, δασικές περιοχές όλης της Ευρώπης. Και δεν είναι μόνο τα δάση, οι λίμνες και οι βουνοκορφές, είναι και αυτά τα πανέμορφα κάστρα που κάνουν το σκηνικό ακόμα πιο επικό. Φεύγουμε! Ωραία ήταν η μέρα μας εδώ. Επιστρέφοντας σπίτι, κάναμε μια στάση να δούμε και τη μικρή πόλη Φίσεν, η οποία είναι χτισμένη στις όχθες του ποταμού Λεχ και έχει περίπου 16.000 μόνιμους κατοίκους. Το πιο χαρακτηριστικό αξιοθέατο της πόλης είναι το εμβληματικό κάστρο που είναι χτισμένο στο λόφο πάνω από το ιστορικό κέντρο. Λέγεται Hohes Schloss. Εδώ είμαστε στο πιο κεντρικό εμπορικό πεζόδρομο της πόλης που είναι και γιορτινά στολισμένος. Αυτή η μικρή πόλη, εκτός από ορμητήριο για να εξερευνήσει τα βαβαρικά κάστρα της περιοχής, είναι επίσης γνωστή για τους κατασκευαστές βιολιών. Αυτό είναι το πιο ιστορικό φαρμακείο της πόλης. Και κοιτάξτε πόσο όμορφα στολισμένο είναι. Φαρμακείο 475 ετών. Πώς το λέει σε γερμανικά? Ζάχαρε. Ζάχαρε. Δεν ξέρω αν το προφέρω σωστά.
Να το και το δέντρο. Χρόνια πολλά. Πάμε τώρα πίσω στο αυτοκίνητο να επιστρέψουμε σπίτι. Καλημέρα, Ευτύχης εδώ. Μια νέα μέρα ξεκινάει στη Βαβαρία της Γερμανίας. Υπέροχο είναι αυτό το σπίτι που μείναμε, το καλύτερο αυτού του ταξιδιού. Έλα να σου δείξω τα καινούρια ρούχα που πήραμε για τις μικρές. Δες εδώ σετάκι. Αυτό είναι για την Εφέλη. Αυτό το σετάρεις και με αυτό και με το τζινάκι του. Που έχει και τσαχπινιά καρδούλα. Από μέσα φοράς το μαϊμουδάκι και αν θες και κάτι πιο χοντρό, έχεις και το Σνούπι που είναι ό,τι πρέπει για αγκαλιές. Τώρα όμως αν θες και κάτι για πιο κρύο, έχει φοβερή επιλογή εδώ. Δες εδώ φορμάκι. Και γουνάκι, και φερμουαράκι, και παντελονάκι. Καλές οι αγορές μου. Τέλειες, καλύτερες. Τέλεια. Από πού τα πήραμε? Αλουέτ φυσικά. Συνεχίζουμε και σήμερα το ταξίδι μας στη Βαβαρία. Είμαστε ακόμα στην περιοχή των εντυπωσιακών βαβαρικών κάστρων που είδαμε χθες. Βασικά σήμερα έχει πολύ πιο ωραία μέρα. Τα κάστρα είναι εκεί πέρα πάνω στο βουνό και εδώ κάτω στον κάμπο υπάρχει αυτή η πανέμορφη εκκλησία. Είναι ο Άγιος Κόλεμαν. Το εσωτερικό της εκκλησίας είναι πανέμορφο. Αλλά υπάρχει μια άλλη εκκλησία στην ευρύτερη περιοχή που αξίζει οπωσδήποτε να επισκεφθούμε και προς τα εκεί θα πάμε τώρα στο δρόμο μας για Μόναχο. Κάνουμε στάση σε μια μικρή πόλη που λέγεται Βίες για να δούμε μια πανέμορφη μεγάλη εκκλησία που έχει εδώ. Την Βιές Κίρκε, δηλαδή την εκκλησία της μικρής πόλης Βίες. Πολύ χωριό η φάση, υπάρχουν και κοτούλες που χάσκουνε. Να ρωτιέμαι αν κρυώνουνε με το χιόνι που πατάνε. Γι' αυτό είναι βαρβάτες, έχουνε λίπος, μπόλικο. Δες τα άλογα. 2. Υπέροχα. Η εκκλησία του Βίες χτίστηκε το 1740, έχει αρχιτεκτονικό ρυθμό ροκοκό και σχήμα οβάλ. Το 1983 η UNESCO την έβαλε αυτή την εκκλησία στη λίστα μνημείων παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Και αν λέτε εντάξει, εξωτερικά είναι μια ok εκκλησία, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Περιμένετε να μπούμε και μέσα. Πλάκα κάνεις. Τι είναι αυτό? Παίζει και το εκκλησιαστικό όργανο. Είναι από τις πιο όμορφες εκκλησίες που έχουμε δει ποτέ. Wow! Οι λεπτομέρειες στο διάκοσμο είναι το κάτι άλλο. Και νομίζω το καλύτερο είναι η οροφή. Έχει ένα μηχανισμό με βαρύδι για να κλείνει πόρτα. Ωραία, φεύγουμε τώρα από εδώ και συνεχίζουμε προς Μόναχο. Όπως οδηγούμε, κάνουμε μια στάση να δούμε την εντυπωσιακή αψιδωτή γέφυρα Έσκελσμπαχ. Κατασκευάστηκε το 1929 και όταν φτιάχτηκε εκείνη την εποχή ήταν η μεγαλύτερη τέτοια γέφυρα σε όλο τον κόσμο. Η αψίδα είναι 130 μέτρα, το συνολικό μήκος γέφυρας 183 μέτρα και το ύψος του δρόμου από το ποτάμι που περνάει από κάτω 76 μέτρα.
Eskelsbach-Brücke. Η γέφυρα Eskelsbach. Πάμε να την περάσουμε. Φτάσαμε στο Μόναχο, την πρωτεύουσα της Βαβαρίας, και ήρθαμε με τη μία στα δυτικά της πόλης για να δούμε από κοντά το εμβληματικό άγαλμα της Βαβαρίας. Το εντυπωσιακό αυτό άγαλμα του 19ου αιώνα, το οποίο ζυγίζει 87 τόνους και έχει ύψος 18,5 μέτρα, απεικονίζει την ίδια τη Βαβαρία. Στο χέρι της κρατάει ένα στεφάνι και πλάι της στέκεται ένα λιοντάρι. Και αν νιώθετε ότι αυτό το άγαλμα έχει κάτι το ελληνικό, δεν κάνετε καθόλου λάθος. Είναι εμπνευσμένο από ελληνικά αγάλματα. Ο Λουδοβίκος ο πρώτος που διέταξε την κατασκευή αυτού του αγάλματος ήταν λάτρης της αρχαίας Ελλάδας. Ήθελε, λέει, να κάνει το Μόναχο Αθήνα του ποταμού Ισάρ. Έτσι το άγαλμα που φτιάχτηκε εδώ ήταν εμπνευσμένο από τον Κολοσσό της Ρόδου, από το άγαλμα του Δία στην Ολυμπία και από το άγαλμα της Αθηνάς στον Παρθενώνα. Και δεν είναι μόνο το άγαλμα εδώ, είναι και το κτίριο από πίσω, το μνημείο ηρώων, καθώς και η σκάλα μπροστά που ανεβάζει στο άγαλμα. Όλα αυτά σε κάνουν να νιώθεις ότι έχεις κάνει ταξίδι στον χρόνο και έχεις μεταφερθεί κάπου στην αρχαία Ελλάδα. Εδώ μπροστά από το μνημείο υπάρχει ένα τεράστιο πάρκο, μια αχανής έκταση, στην οποία κάθε Οκτώβριο λαμβάνει χώρα το Oktoberfest, το διάσημο φεστιβάλ της Βαβαρίας. Θα φύγουμε τώρα από εδώ, από τα δυτικά του Μονάχου, και θα πάμε στο κέντρο της πόλης. Έχουμε μεταφερθεί στο πολύ κέντρο του Μονάχου. Έπεσε η νύχτα, τα φωτάκια άναψαν και είναι η καλύτερη ώρα για να εξερευνήσουμε το ιστορικό κέντρο και τη χριστουγεννιάτικη αγορά. Εδώ είμαστε στο δρόμο Σέντλιγκερ, από τους πιο κεντρικούς εμπορικούς πεζόδρομους της πόλης, ο οποίος καταλήγει στην κεντρική πλατεία της παλιάς πόλης. Το Μόναχο είναι η πρωτεύουσα του κρατηδίου της Βαβαρίας, ένα από τα 16 κρατήδια της Γερμανίας. Το Μόναχο, με πληθυσμό κοντά στο 1,5 εκατομμύριο κατοίκους, είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Γερμανίας. What's the name of this? Ramschmankerl. Ramschmankerl. Okay, thank you. Thank you. Ram. Schmann. Ram, Schmann, Kerl. Kerl. Ram, Schmann, Kerl. Thank you. Για να δοκιμάσουμε αυτή την ιδιαίτερη, έτσι κάπως θα την πω γερμανική πίτσα. Γερμανικό πενιρλί μάλλον καλύτερα. Υπέροχο φαίνεται, έχει τυράκι, έχει μπεϊκονάκια, κρεμμυδάκια. Φαίνεται λαχταριστό. Το όνομα δεν το θυμάμαι. Το ακούσατε πιο πριν. Δεν έχει σημασία πώς λέγεται, σημασία έχει πόσο ωραίο είναι. Μ' αρέσει που είναι ολικής. Το τυρί είναι λίγο ξινούτσικο. Και αυτά τα μπεϊκονάκια υπερ λαχταριστά. Έλα τώρα. Αλλά πόσο τέλειο, πού το βρήκες? Όλα ωραία πράγματα βρίσκεις. Μ' αρέσει. Το παίρνω. Και να είμαστε στην κεντρική πλατεία της παλιάς πόλης του Μονάχου, την Marienplatz, όπου βρίσκεται το δημαρχείο της πόλης και όπου χτυπάει η χριστουγεννιάτικη καρδιά της πόλης. Εδώ είναι η κεντρική χριστουγεννιάτικη αγορά της πόλης. Κοιτάξτε τι σοκολάτες έχει εδώ. Κοιτάξτε τι σχέδια, τι σχήματα, απίστευτο. Έχει φωτογραφική μηχανή, σφυριά, αυτοκίνητο, τσάντα, βιολί, πιάνο. Αυτό το παίρνεις και δεν θες να το χαλάσεις, να μην το φας. Αλλά δεν γίνεται και να μην το φας, σοκολάτα πράγμα. Στη βόρεια πλευρά της πλατείας βρίσκεται το εμβληματικό νέο δημαρχείο του Μονάχου. Λέγεται νέο, αλλά δεν είναι και πάρα πολύ καινούριο. Ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1867 και ολοκληρώθηκε το 1874, όταν μεταφέρθηκαν σε αυτό το κτίριο τα γραφεία του Δήμου της πόλης. Παλιά ήταν σε ένα άλλο κτίριο που λέγεται το παλιό δημαρχείο. Γι' αυτό έχουμε το παλιό δημαρχείο και το νέο δημαρχείο. Το κτίριο είναι νεογοτθικού αναγεννησιακού ρυθμού και ο πύργος έχει ύψος 85 μέτρα. Εδώ μπροστά στο δημαρχείο έχουν στήσει και το μεγάλο χριστουγεννιάτικο δέντρο της πόλης. Σε λίγο θα ξεκινήσει και η ζωντανή μουσική από το μπαλκόνι του δημαρχείου.
Από εδώ είστε, από Ελλάδα? Είμαστε από Ορεστιάδα. Από Ορεστιάδα. Το γυμνάσιο Ορεστιάδας. Έχουμε έρθει στο 1ο Ευρωπαϊκό Συνέδριο που γίνεται εδώ. Τέλεια. Θα το παρουσιάσουμε την Παρασκευή και τώρα κάνουμε βόλτα στην πανέμορφη πλατεία του Μονάχου. Τέλεια. Μαρία Μπλάτς. Να είστε καλά, γεια σας. Εννοείται πως παντού πετυχαίνουμε Έλληνες. Μπορείς να πάρεις το κλασικό ζεστό κρασί, αν θες χωρίς αλκοόλ, υπάρχει ζεστό ορόφημα μήλου με κανέλα. Για να δοκιμάσουμε. Εδώ έχει κάτι μακαρόνια με τυρί που βάζουν πάνω και αποξηραμένα κρεμμύδια. Πρέπει να δοκιμάσουμε. What is the name? Käsespätzle. Käse? Käsespätzle. Käsespätzle. Ja. Okay. Για να δοκιμάσουμε το γερμανικό mac and cheese με τηγανιτά κρεμμύδια. Καλό είναι. Τέλειο βασικά με τα κρεμμύδια. Πεντανόστιμο. Υπερτέλειο. Φανταστικό. Αυτό είναι φαγητό. Μην δεις μακαρόνι εσύ. Η αλήθεια είναι αυτή. Έχει και τυράκι όμως, είναι όλα super duper. Πολύ κοντά από τη Marienplatz βρίσκεται η εκκλησία του Άγιου Πέτρου. Ο παλιός Πέτρος, όπως την ονομάζουν οι ντόπιοι, επειδή είναι η παλαιότερη εκκλησία του Μονάχου. Έχει ένα καμπαναριό 91 μέτρων, το οποίο χτίστηκε κάπου τον 17ο αιώνα. Εκκλησία σε αυτό εδώ το σημείο υπήρχε από τον 12ο αιώνα, πριν καν ιδρυθεί η πόλη του Μονάχου επίσημα. Η εκκλησία καταστράφηκε και ξαναφτιάχτηκε πολλές φορές στην ιστορία της, με τελευταία φορά στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που βομβαρδίστηκε από τις συμμαχικές δυνάμεις. Και εννοείται η βόλτα μας στην αγορά, δοκιμάζοντας όσα περισσότερα πράγματα μπορούμε, δεν θα μπορούσε να μην περιλαμβάνει και κλασικό γερμανικό λουκάνικο. Βασικά έχει δύο είδη λουκάνικα, το κόκκινο είναι το καπνιστό και το λευκό είναι το κλασικό παραδοσιακό. Αυτό πήραμε, το Wurst. Δεν έχεις έρθει η Γερμανία αν δεν φας λουκάνικο. Είναι hot dog σε στρογγυλό ψωμάκι του μπέργκερ. Αυτό είναι το γερμανικό hot dog. Εδώ έχει ψητά ψάρια που τα ψήνουν δίπλα στη φωτιά, σαν το κρέας του Αντικριστό στη φλόγα. Έχουμε μεταφερθεί στη δυτική πλευρά του ιστορικού κέντρου, στην πλατεία του Καρόλου, την Karlplatz. Εδώ υπάρχει και μία από τις ιστορικές πύλες που ήταν είσοδος για να μπει στην παλιά πόλη του Μονάχου. Εδώ κάθε χειμώνα στείνεται και το παγοδρόμιο του Μονάχου, το Müncher Eiszauber. Καλά το είπα. Χριστούγεννα χωρίς πατινά στο πάγο δεν γίνεται. Μετά από καμιά δεκαριά χριστουγεννιάτικα happy traveler θα έχω μάθει. Το πατινάζ άνοιξε την όρεξη, αράξαμε να φάμε κάτι. Αυτά εδώ είναι πατάτες μαγειρεμένες με ξινολάχανο, το γνωστό sauerkraut εδώ της Γερμανίας. Σαν νιόκι είναι οι πατάτες. Και το λάχανο είναι αρκετά ξινό. Δεν είναι μια γεύση που στάνταρ αρέσει σε όλους, αλλά και τα δικά μου γούστα είναι τέλειο. Εν τω μεταξύ αυτό εδώ το βλέπετε το πιατάκι, τρώγεται, είναι μπισκότο, σαν χωνάκι παγωτού. Και πήραμε και Wurst, το κλασικό γερμανικό λουκάνικο, αυτό είναι καπνιστό, το οποίο σερβίρεται με κέτσαπ και με σκόνη κάρι. Κάρι Wurst. Θα μου πείτε τι συνδυασμός είναι αυτός, είναι πολύ διαδεδομένος εδώ στη Γερμανία. Λουκάνικο με κέτσαπ και σκόνη κάρι. Ναι, αλλά είναι καυτερή κέτσαπ. Αλήθεια. Δοκίμασα. Α, πικάντικη κέτσαπ ακόμα καλύτερα. Καίει πολύ. Αλλά γι' αυτό είναι ωραίο.
Λοιπόν, αυτή ήταν η βραδινή μας βόλτα. Πάμε τώρα στο μέρος που θα μείνουμε απόψε και θα δούμε περισσότερα από το Μόναχο αύριο πρωί. Αυτό θα είναι το διαμέρισμά μας για ένα βράδυ εδώ στο Μόναχο. Είναι 8 λεπτά από το πολύ κέντρο της πόλης, κοντά στο άγαλμα της Βαβαρίας που πήγαμε νωρίτερα, προς τα νότιο-δυτικά. Και όπως βλέπετε, είναι ένα ευρύχωρο μεγάλο δωμάτιο με κουζινάκι, διπλό κρεβάτι, καναπέ που γίνεται κρεβάτι και εκεί πέρα έχει ένα βεστιάριο και μπάνιο. Έχει και καφετιέρα για εσπρέσο. Αυτό δεν είναι όσο ακριβό είναι το διαμέρισμα που μείναμε στη Ζηρίχη, αλλά είναι από τα ακριβά αυτού του ταξιδιού μας. Κόστησε περίπου 145 ευρώ για ένα βράδυ τα 4 άτομα. Λοιπόν, πάμε για ύπνο και τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! Γεια, Ευτύχης εδώ! Το Happy Travelers στη Βαβαρία συνεχίζεται. Είμαστε στο Μόναχο και αυτό εδώ είναι το πανέμορφο Εθνικό Θέατρο της πόλης. Το εντυπωσιακό Εθνικό Θέατρο του Μονάχου με την νεοκλασική πρόσωψη και τους κύονες κορινθιακού ρυθμού πρωτολειτουργήσε το 1818. Είναι πάνω από 200 χρόνων κτίριο. Η κεντρική αίθουσα στο εσωτερικό μπορεί να φιλοξενήσει 2.101 καθήμενους, ενώ σήμερα αποτελεί την έδρα του κρατικού μπαλέτου και της κρατικής ορχήστρας της Βαβαρίας. Εδώ στην πλατεία Μακ Ζόζεφ, όπου βρίσκεται το Εθνικό Θέατρο, συναντάμε και ένα από τα παλιά βασιλικά ανάκτορα της πόλης. Είναι το Residence München, η βασιλική κατοικία του Μονάχου, που σήμερα λειτουργεί σαν μουσείο. Πάμε να το επισκεφθούμε. Το ανάκτορο αυτό κατασκευάστηκε τον 14ο αιώνα και πρωτολειτουργήσε το 1385. Αυτή η μακριά αίθουσα έχει όλα τα πορτρέτα της βασιλικής οικογένειας της Βαβαρίας. Όλο το γενεολογικό δέντρο της βαβαρικής βασιλικής οικογένειας βρίσκεται εδώ. Το παλάτι αυτό έχει 10 αυλές και 130 δωμάτια. Αποτελεί το μεγαλύτερο βασιλικό ανάκτορο μέσα στην πόλη του Μονάχου. Ήταν κάποτε η επίσημη κατοικία των βασιλιάδων της Βαβαρίας. Όλο αυτό είναι φτιαγμένο με κοχύλια. Είναι εξαιρετικό. Κοιτάξτε τζάκι που έχει. Αυτό το πολύ εντυπωσιακό μακρύ δωμάτιο είναι το λεγόμενο Antiquarium, δηλαδή η αίθουσα με τις αντίκες. Φτιάχτηκε μεταξύ 1568 και 1571 για να μπουν μέσα όλα αυτά τα πανέμορφα αγάλματα. Μια γκαλερί τέχνης μέσα στο παλάτι. Λέει ότι για να δεις ολόκληρο το ανάκτορο και τα 130 δωμάτια χρειάζεσαι 2 με 3 ώρες. Εμείς εννοείται δεν θα κάτσουμε τόσο, ήρθαμε απλώς να δούμε τα βασικά. Είσαι ασορτή. Ταιριάζω, εντελώς τυχαίο. Από εδώ η Θεάθηνα με την κουκουβάγια και τη Μέδουσα στην ασπίδα της και από εδώ ο Διόνυσος με την καράφα και το κρασί του. Αυτή είναι η εκκλησία που είχε μέσα στο ανάκτορο, που τώρα λειτουργεί σαν θέατρο. Εν τω μεταξύ εδώ βλέπεις πως ήταν παλιά. Υπέροχο. Κοιτάξτε εδώ μια μικρογραφία ολόκληρου του παλατιού. Πόσο μεγάλο είναι! Αυτό είναι το κεντρικό δωμάτιο του θρόνου του βασιλιά. Αποχαιρετούμε το μουσείο, αποχαιρετούμε και τον Ηρακλή εδώ πέρα με το ρόπαλο και φεύγουμε. Να και ο Ποσειδώνας. Νομίζω πιο πολλά αγάλματα αρχαία ελληνικά έχω δει στο εξωτερικό παρά στην Ελλάδα. Συνεχίζοντας τη βόλτα μας στην παλιά πόλη του Μονάχου, φτάσαμε στον καθεδρικό ναό της πόλης, την εκκλησία γνωστή και ως Φράουεν Κίρκε. Η εκκλησία είναι γοτθικού ρυθμού με 2 χαρακτηριστικούς πύργους με καμπαναριά, στην κορυφή των οποίων υπάρχουν τρούλια αναγεννησιακού ρυθμού. Η εκκλησία είναι ανοιχτή για το κοινό, μπορούμε να μπούμε και μέσα.
Η εκκλησία αυτή ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1468 και χρειάστηκαν 20 ολόκληρα χρόνια για να ολοκληρωθεί. Βέβαια, οι τρούλοι αναγεννησιακού ρυθμού στα καμπαναριά τοποθετήθηκαν αρκετά αργότερα, το 1524. Στο ίδιο σημείο όμως προϋπήρχε μια άλλη εκκλησία από τον 12ο αιώνα. Στο τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, το 1945, αυτή εδώ η εκκλησία καταστράφηκε από τους βομβαρδισμούς των συμμάχων, αλλά μετά ξαναφτιάχτηκε από την αρχή. Και να είμαστε και πάλι στη Marienplatz, στην κεντρική πλατεία της παλιάς πόλης του Μονάχου. Αυτή την ώρα μπορούμε να πάμε να δούμε το νέο δημαρχείο και μέσα. Η αγορά συνεχίζει και εδώ, στην εσωτερική αυλή. Εκείνο από εκεί ήταν το νέο δημαρχείο, αυτό ήταν το παλιό, το Alter Rathaus, το οποίο είναι κτίριο του 14ου αιώνα. Ήρθαμε σε ένα σνιτσελάδικο για φαγητό, έχει άπειρα σνίτσελ στο μενού. Πήραμε διάφορα να δοκιμάσουμε. Έχει 5 διαφορετικά vegetarian σνίτσελ. Βασικά αυτό εδώ είναι χορτοφαγικό, είναι τηγανιτό κολοκύθι, είναι κολοκύθι σνίτσελ. Αυτό είναι σνίτσελ κοτόπουλου και το κουρκούτι είναι από χέμπ, σπόρος χέμπ. Αυτό εδώ είναι σνίτσελ κοτόπουλου γεμιστό, κλασικό, στυλ cordon bleu, σερβιρισμένο με πουρέ γλυκοπατάτας. Έχουμε ένα coleslaw, μια ωραία μεγάλη σαλάτα και ένα κλασικό χοιρινό σνίτσελ με πατάτες τηγανιτές. Καλή όρεξη, guten appetit! Ορίστε, μπορεί και ένας χορτοφάγος να φάει σνίτσελ εδώ πέρα. Εντανόστιμο. Τα καταφέραμε. Πάμε και για ένα εσπρεσάκι. Τον αγαπημένο μας ιταλικό εσπρέσο τον βρίσκουμε παντού. Και εννοείται μπορούμε να τον απολαύσουμε και σε πολλά ποιοτικά καφέ στην Ελλάδα ή και με τις κάψουλες σιγαφρέτο στο σπίτι μας. Πάμε να ανέβουμε πάνω στον πύργο να δούμε τη θέα από ψηλά. Το εισιτήριο κάνει 5 ευρώ το άτομο, δωρεάν τα παιδιά κάτω από 6 και για να ανέβεις πάνω έχει 300 σκαλιά. 300 σκαλιά. Καλά, πού πάμε και τα βρίσκουμε όλα αυτά. Δεν σου είπα πιο πριν, στο κράτησα έκπληξη. Πόσο έχει ακόμα? Είναι λίγο κουραστικό. Φτάσαμε. Τα καταφέραμε. Αυτός είναι ο καθεδρικός ναός που πήγαμε πριν. Αυτό το νέο δημαρχείο, κοιτάξτε πόσο ωραία φαίνεται από εδώ. Η Marienplatz. Και εδώ όλο το Μόναχο. Άξιζε, τα ξανανέβαινα τα 300, δες θέα, εκπληκτική είναι. Λοιπόν, εκεί πέρα κάτω το βλέπετε, είναι μια μικρή χριστουγεννιάτικη αγορά, πάνε παίρνουν φαγάκια, κάθονται εκεί στα τραπεζάκια και τα απολαμβάνουν. Και εδώ γύρω βλέπουμε όλη την πόλη, σπιτάκια, εκκλησίτσες, πολύ χριστουγεννιάτικα όλα. Τέλεια δεν είναι? Και από εδώ είναι η κεντρική πλατεία. Ωραία, ήτανε, πάμε τώρα πάλι κάτω. Και τώρα φτάσαμε στην Odeon Platz, μία ακόμα από τις κεντρικές πλατείες του Μονάχου, όπου συναντάμε αυτό το εντυπωσιακό μνημείο του 19ου αιώνα, αφιερωμένο στον Βαβαρικό στρατό, καθώς και την μπαρόκ εκκλησία Θεατίνερ. Από εδώ είναι το βασιλικό ανάκτορο που επισκεφθήκαμε νωρίτερα και από πίσω είναι η βασιλική κήπη, το Hofgarten. Πόσο ωραίο είναι και το βασιλικό ανάκτορο από την πίσω πλευρά, με τα γάλματα. Και οι λέοντες εκεί, κουκλιά.
Αράξαμε λίγο, ας φάμε κάτι. Τι είναι αυτά? Κορυφαία Choco Beats. Υπέροχα σοκολατένια μπαλάκια από την κουφετοπία Χατζηγιαννάκη που μέσα έχουν φράουλα. Είναι ολόκληρη σιροπιαστή φράουλα, φραουλομπαλάκια τυλιγμένα με σοκολάτα γάλακτος. Έπος για τους λάτρεις της φράουλας και της σοκολάτας. Αυτά εδώ τα βρίσκεις και στα σούπερ μάρκετ. Περάσαμε στην άλλη πλευρά του ποταμού Ίζα και αυτό εδώ είναι το Maximilianium. Είναι ιστορικό κτίριο που στεγάζει το κοινοβούλιο του κρατηδίου της Βαβαρίας. Στην ανατολική πλευρά του ιστορικού κέντρου και ακριβώς δίπλα στο ποτάμι Ίζα συναντάμε ένα τεράστιο μακρόστενο πάρκο. Στη μία πλευρά αυτού του πάρκου προς τα νότια συναντάμε το Μαξιμιλιανό Μέγαρο που είδαμε πριν λίγο και από την άλλη μεριά συναντάμε τον Άγγελο της Ανεξαρτησίας. Ένα πανέμορφο χρυσό άγαλμα γυναικείας μορφής που στέκει στην κορφή ενός πανύψηλου κύωνα κορινθιακού ρυθμού. Το άγαλμα σαν άγαλμα έχει ύψος περίπου 6 μέτρα και φτιάχτηκε προς τα τέλη του 19ου αιώνα, 25 χρόνια μετά το τέλος του Γαλλογερμανικού πολέμου. Είναι και αυτό ένα από τα σύμβολα της πόλης. Εν τω μεταξύ, μέσα στο ποτάμι, στο ύψος του Maximilianium, υπάρχει και ένα νησί. Και κάπου εδώ σιγά σιγά αυτό το κομμάτι του ταξιδιού μας στη Βαβαρία φτάνει στο τέλος του, αποχαιρετώντας το Μόναχο και πηγαίνοντας προς τα βόρεια για να εξερευνήσουμε και άλλες περιοχές της Βαβαρίας που θα δείτε στο επόμενο Happy Traveler. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Να είστε καλά, φιλιά πολλά, χρόνια πολλά, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια!